Καλωσορίσατε. Λοιπόν, έχουμε μπροστά μας σήμερα ένα έγγραφο που, για να είμαι ειλικρινής, με την πρώτη ματιά μοιάζει λίγο με πρόσκληση. Ναι, σαν πρόσκληση σε κάποια εκδήλωση, κάτι τέτοιο. Ακριβώς. Αλλά στην πραγματικότητα είναι κάτι πολύ περισσότερο. Θα το έλεγα ένα μανιφέστο στρατηγικής. Ο τίτλος του είναι «Η ώρα της Ελλάδος». Ένα πολιτιστικό όραμα για την έκθεση BOOT 2026. Μάλιστα. Προέρχεται από τον Αλέξανδρο Μίμογλου και το European Art Networks. Και, για να είμαστε ξεκάθαροι από την αρχή, είναι μια θεωρητική πρόταση. Σημαντική διευκρίνηση, δεν δεσμεύει κανέναν. Καθόλου. Η αποστολή μας σήμερα, λοιπόν, είναι να αποκωδικοποιήσουμε αυτή την πρόταση. Να δούμε τι κρύβεται πίσω από τις ομολογουμένως κομψές λέξεις. Και να καταλάβουμε αν είναι απλά μια έξυπνη ιδέα marketing ή κάτι βαθύτερο. Ακριβώς. Αν είναι το πρώτο βήμα ενός πολύ πιο φιλόδοξου σχεδίου. Ακριβώς, γιατί το ενδιαφέρον εδώ νομίζω δεν είναι μόνο η πρόταση καθ' αυτή, αλλά η φιλοσοφία της. Μας καλεί κατά κάποιον τρόπο να σκεφτούμε διαφορετικά. Πώς ακριβώς? Για το πώς μια χώρα μπορεί να προβάλλει τη δύναμή της. Όχι ας πούμε με όγκους και τεράστιους προϋπολογισμούς, αλλά με ευφυΐα, με συγχρονισμό. Μια άσκηση στο πώς να δημιουργείς μέγιστο αντίκτυπο με ελάχιστα μέσα, λοιπόν. Αυτό ακριβώς. Εντάξει, ας το πιάσουμε τότε από την αρχή. Κάθε καλή στρατηγική, λένε, ξεκινά από την αναγνώριση ενός προβλήματος. Σωστά. Ποιο είναι το πρόβλημα που εντοπίζει εδώ ο σχεδιαστής της πρότασης, ο Αλέξανδρος Μίμογλου, καθώς παρατηρεί τον κόσμο του γιότινγκ στο Μονακό το 2025. Το πρόβλημα, κοίτα, είναι μια κραυγαλαία αντίφαση. Είναι κάτι που το βλέπεις και απορείς. Δηλαδή, Ένα προορισμός για ναύλωση πολυτελών σκαφών παγκοσμίως. παγκοσμίως. Ναι, και ο πιο δημοφιλής στη Μεσόγειο για τα super yachts. Οι αριθμοί είναι αδιαμφισβήτητοι. Ωραία. Αυτή είναι η μία πλευρά. Και από την άλλη, όταν πας σε μια μεγάλη διεθνή έκθεση, αυτή η ηγεμονία είναι αόρατη. Εξαφανίζεται. Αόρατη. Εντελώς. Αυτό που βλέπεις είναι μια αποσπασματική εικόνα. Μια μαρίνα εδώ, ένας μπρόκερ παραπέρα, ένας σχεδιαστής σε μια άλλη αίθουσα. Δεν υπάρχει πουθενά μια αίσθηση ενιαίας δύναμης. Βλέπεις τους παίκτες, αλλά δεν βλέπεις την ομάδα. Κατανοητό. Η κλασική αντίδραση σε αυτό, φαντάζομαι, θα ήταν «Ωραία, ας φτιάξουμε ένα τεράστιο ενιαίο εθνικό περίπτερο, να μαζευτούμε όλοι μαζί, να κυματίσουμε σημαίες, να δείξουμε τη δύναμή μας». Η προφανής λύση, ναι. Αλλά σύμφωνα με τη λογική της πρότασης, θα ήταν και λάθος. Λάθος? Γιατί? Επειδή τα εθνικά περίπτερα έχουν συχνά μια αίσθηση, πώς να το πω, λίγο κρατική, λίγο βαριά, γραφειοκρατική. Μάλιστα. Μπορεί να λειτουργούν για ορισμένους κλάδους, δεν λέω, αλλά στον κόσμο του ultra luxury, της απόλυτης πολυτέλειας, η κομψότητα και η διακριτικότητα έχουν πολύ μεγαλύτερη αξία. Άρα το ύφος μετράει. Ακριβώς. Η πρόταση λέει ουσιαστικά, δεν χρειάζεται να φωνάξουμε. Η δύναμή μας είναι ήδη εδώ, απλά πρέπει να την αποκαλύψουμε. Γι' αυτό δεν προτείνει ένα περίπτερο, αλλά κάτι που ονομάζει ελαφρεία, κομψή, ευρεία ενεργοποίηση. Μια πολιτιστική χειρονομία. Μου αρέσει ο όρος «πολιτιστική χειρονομία». Ακούγεται ωραίος, αλλά είναι και κάπως αφηρημένος. Πώς μεταφράζεται αυτό σε πράξη, μέσα στο χάος μιας τεράστιας εμπορικής έκθεσης? Αυτό είναι το επόμενο βήμα, ναι. Και πριν μπούμε στις λεπτομέρειες, θέλω να ρωτήσω κάτι άλλο. Ποιος είναι ο μεγάλος στόχος? Αυτή η δράση στην έκθεση BOOT είναι αυτός σκοπός ή, όπως είπαμε στην αρχή, το πρώτο κεφάλαιο σε μια μεγαλύτερη ιστορία? Εδώ ακριβώς. Εδώ βρίσκεται η καρδιά όλης της στρατηγικής. Η ώρα της Ελλάδος δεν είναι ο αυτός σκοπός. Είναι το όχημα. Το όχημα για πού? Είναι το κομψό, χαμηλού κόστους, κλειδί που σχεδιάστηκε για να ξεκλειδώσει μια πολύ μεγαλύτερη συζήτηση. Η δράση στην έκθεση είναι η πύλη, όπως την ονομάζει χαρακτηριστικά, για το πραγματικό όραμα. Και ποιο είναι αυτό? Το πρόγραμμα Art Marinas. Ένα πρόγραμμα που φιλοδοξεί να αλλάξει ριζικά το τι σημαίνει μαρίνα στην Ελλάδα και κατ' επέκταση σε ολόκληρη τη Μεσόγειο. Αλλά για να φτάσεις εκεί, χρειάζεσαι πρώτα την προσοχή του κλάδου. Και αυτή η χειρονομία είναι σχεδιασμένη για να την κερδίσει. Με έναν τρόπο που δεν θα την ξεχάσουν. Πολύ ενδιαφέρον. Άρα, έχουμε μια στρατηγική 2 ταχυτήτων. Ένα τακτικό χτύπημα για να κερδίσεις την προσοχή. Ακριβώς. Που ανοίγει τον δρόμο για μια μακροπρόθεσμη δομική αλλαγή.
Ας δούμε λοιπόν αυτό το τακτικό χτύπημα. Πώς λειτουργεί στην πράξη? Λέει το κείμενο ότι η συμμετοχή είναι δωρεάν. Ναι. Αυτό, ξέρεις, ακούγεται πολύ καλό για να είναι αληθινό. Ποια είναι η παγίδα? Δεν υπάρχει παγίδα. Και αυτό είναι μέρος της ευφυΐας του σχεδιασμού. Η βασική ενεργοποίηση δεν κοστίζει τίποτα στον εκθέτη. Τίποτα. Τίποτα. Η πρόσκληση είναι ανοιχτή σε οποιονδήποτε έχει σχέση με την Ελλάδα. Μπορεί να είναι ένα ελληνικό ναυπηγείο, αλλά μπορεί να είναι και ένα ολλανδικό που απλώς έχει πολλούς Έλληνες πελάτες. Ο καθένας καλείται να κάνει δύο πολύ απλά πράγματα. Ποια είναι αυτά? Να αναρτήσει στο περιπτέρω την επίσημη αφίσα της πρωτοβουλίας και να προβάλλει στις οθόνες του ένα κοινό ολιγόλεπτο βίντεο. Τόσο απλά. Περίμενε λίγο όμως. Γιατί μια μεγάλη γερμανική ή ολλανδική εταιρεία που πληρώνει εκατοντάδες χιλιάδες ευρώ για το περίπτερό της να βάλει ξαφνικά μια ελληνική αφίσα? Πολύ σωστή ερώτηση. Δεν κινδυνεύει, ας πούμε, να λερώσει το δικό της μπραντ ή να μπερδέψει τους πελάτες της? Αυτό είναι ένα απολύτως κρίσιμο ερώτημα. Η απάντηση της πρότασης είναι ότι δεν πρόκειται για διαφήμιση. Είναι μια πράξη αναγνώρισης και ευθυγράμμισης. Εξήγησε το λίγο καλύτερα. Για μια διεθνή εταιρεία, η συμμετοχή είναι ένας εξαιρετικά κομψός τρόπος να πει στους Έλληνες πελάτες της, που αποτελούν τεράστιο κομμάτι της αγοράς, σας αναγνωρίζουμε, σας τιμούμε και είμαστε μέρος του δικού σας οικοσυστήματος. Είναι ένα σήμα δηλαδή. Ακριβώς. Ένα σήμα ότι καταλαβαίνουν τη σημασία της ελληνικής αγοράς και ότι θέλουν να είναι μέρος του μέλλοντός της. Αυτό που το κείμενο αποκαλεί Greek Waterfront. Αντί να μειώνει το brand τους, το αναβαθμίζει. Δείχνει ότι έχουν στρατηγικό βάθος. Κατάλαβα. Άρα, ο επισκέπτης που περπατάει μέσα σε αυτές τις τεράστιες αίθουσες, αντί να βλέπει ένα απομονωμένο ελληνικό περίπτερο σε μια γωνία, αρχίζει να βλέπει παντού, στα πιο απίθανα σημεία, αυτό το κοινό οπτικό σήμα. Στο περίπτερο ενός Ιταλού σχεδιαστή, ενός Γάλλου κατασκευαστή, μιας Αμερικανικής εταιρείας τεχνολογίας. Παντού. Η αίσθηση που δημιουργείται δεν είναι ότι η Ελλάδα είναι εδώ, αλλά ότι η Ελλάδα είναι παντού. Ακριβώς, αυτή είναι η ιδέα. Η ιδέα της διάχυτης παρουσίας. Και γίνεται ακόμα πιο ισχυρή με το στοιχείο του συγχρονισμού. Του συγχρονισμού. Ναι. Η πρόταση ορίζει μια συγκεκριμένη ώρα, για παράδειγμα στις 2 το μεσημέρι, όπου όλοι οι συμμετέχοντες, όπου και αν βρίσκονται στην έκθεση, πατάνε ταυτόχρονα το play στο βίντεο. Α, ταυτόχρονα όλοι. Ταυτόχρονα. Φαντάσου το για μια στιγμή, εκατοντάδες οθόνες σε όλη την έκθεση, από τη μία άκρη στην άλλη, να δείχνουν το ίδιο περιεχόμενο την ίδια ακριβώς στιγμή. Πράγματι είναι μια πολύ δυνατή εικόνα. Δημιουργείται ένας κοινός πολιτιστικός παλμός. Μια στιγμή που ενώνει τα πάντα, μια στιγμή που είναι αδύνατο να αγνοήσεις. Είναι σαν ένα πολιτιστικό flash mob μέσα σε μια εμπορική έκθεση. Ακριβώς, αυτό είναι. Και πέρα από αυτή τη βασική δωρεάν συμμετοχή, υπάρχουν άλλες επιλογές. Βεβαίως, αυτή είναι η επεκτασιμότητα του μοντέλου. Ένας εκθέτης μπορεί, αν θέλει, να το πάει παρακάτω. Να οργανώσει μια μικρή εκδήλωση στο περίπτερό του εκείνη την ώρα με ελληνικές γεύσεις, να κάνει μια ειδική παρουσίαση για την ελληνική αγορά, οτιδήποτε. Οπότε είναι ευέλικτο. Πολύ. Οι ίδιοι οι διοργανωτές της BOOT μπορούν να το ενσωματώσουν στο επίσημο πρόγραμμά τους. Υπάρχουν ευκαιρίες για χορηγίες, αλλά με αυστηρούς όρους για να μην χαθεί ο πολιτιστικός χαρακτήρας. Και το πιο σημαντικό, Ναι. στο τέλος εκδίδεται ένα δελτίο τύπου που καταγράφει όλους όσους συμμετείχαν. Δημιουργείται αυτό που η πρόταση ονομάζει θεσμική μνήμη. Δεν είναι μια δράση που χάνεται στον αέρα, αλλά κάτι που καταγράφεται επίσημα. Εντάξει. Η ιδέα είναι έξυπνη, ευέλικτη και χαμηλού κόστους. Αλλά γιατί στην BOOT του Düsseldorf υπάρχουν τόσες εκθέσεις yachting? Γιατί επιλέχθηκε αυτή η συγκεκριμένη πλατφόρμα για την πρεμιέρα μιας τέτοιας πρωτοβουλίας? Η επιλογή είναι απολύτως στρατηγική. Δεν είναι τυχαία. Για 3 βασικούς λόγους. Ας τους ακούσουμε. Πρώτον, το μέγεθος. Η BOOT Düsseldorf είναι απλά η μεγαλύτερη έκθεση του είδους της στον πλανήτη. Μιλάμε για πάνω από 200.000 επισκέπτες και 1.500 εκθέτες. Τεράστια νούμερα. Αν θέλεις να κάνεις μια δήλωση που θα ακουστεί παντού, την κάνεις εκεί. Δεύτερον, ο χρόνος. Πραγματοποιείται τον Ιανουάριο. Είναι η χειμερινή έκθεση λήψης αποφάσεων, όπως λέει το κείμενο. Τι σημαίνει αυτό? Είναι η στιγμή που όλος ο κλάδος σχεδιάζει την επόμενη σεζόν και κλείνει τις μεγάλες συμφωνίες. Χτυπά στην αγορά στην καρδιά της τη στιγμή που παίρνονται οι αποφάσεις. Κατάλαβα.
Και ο τρίτος λόγος? Ο τρίτος λόγος είναι ο χαρακτήρας της. Είναι η έκθεση όπου η μεσογειακή αφήγηση είναι ισχυρότερη. Η πρόταση μάλιστα εντοπίζει έναν άξονα μεσογειακού κύρους στις αίθουσες 6 και 7α, όπου συγκεντρώνονται τα super yachts και οι πάροχοι πολυτελών υπηρεσιών. Εκεί είναι ο πυρήνας δηλαδή. Ακριβώς, εκεί βρίσκεται ο σκληρός πυρήνας της αγοράς στόχου. Και υπάρχει και ένας επιπλέον παράγοντας, πιο ανθρώπινος θα έλεγα. Πού είναι? Ο διευθυντής της ίδιας της έκθεσης, ο Πέτρος Μιχελιδάκης, είναι ελληνικής καταγωγής και έχει μιλήσει δημόσια για την ηγετική θέση της Ελλάδας. Το κείμενο το χαρακτηρίζει φυσική ευθυγράμμιση. Μοιάζει σχεδόν σαν τα άστρα να στοιχίζονται. Κοίτα, δεν είναι απλώς μια καλή ιδέα. Είναι η σωστή ιδέα, στο σωστό μέρος, τη σωστή στιγμή και με τους σωστούς ανθρώπους σε θέσεις κλειδιά. Έχουμε λοιπόν την ιδέα, την υλοποίηση, την πλατφόρμα. Το κείμενο απευθύνει και μια ανοιχτή πρόσκληση. Πώς προσπαθεί να πείσει τις διάφορες ομάδες να συμμετάσχουν? Ας ξεκινήσουμε από τους ίδιους τους διοργανωτές της ΒΙΟ. Τι τους προσφέρει? Στους διοργανωτές το επιχείρημα είναι, θα έλεγα, ακαταμάχητο. Τους λέει, σας δίνουμε, χωρίς κανένα κόστος ή λειτουργικό βάρος για εσάς, μια καινοτόμο, κομψή δράση που αναβαθμίζει το προϊόν σας. Τους δίνει έτοιμο περιεχόμενο ουσιαστικά. Ακριβώς. Ενισχύει τη μεσογειακή το διάσταση και δημιουργεί θέμα συζήτησης. Μπορεί μάλιστα να συνδεθεί με τις δικές τους ενότητες, όπως το Destination Seaside. Είναι, στην ουσία, δωρεάν περιεχόμενο υψηλής ποιότητας για την έκθεσή τους. Για τους διεθνείς εκθέτες συζητήσαμε το επιχείρημα του να τιμήσουν την ελληνική πελατεία τους, σωστά? Σωστά. Τι για τις ελληνικές μαρίνες συγκεκριμένα? Τι κερδίζουν αυτές, πέρα από τη συμμετοχή τους στην ομπρέλα της Ένωσης Ελληνικών Μαρίνων? Για τις ελληνικές μαρίνες αυτό είναι μια τεράστια ευκαιρία. Αντί να χρειάζεται η κάθε μία να επενδύσει σε ένα ακριβό ξεχωριστό περίπτερο για να ξεχωρίσει, μπορεί να αποκτήσει ορατότητα μέσα από ένα ευρύτερο, συνεκτικό πλαίσιο κύρους. Η παρουσία τους δηλαδή δεν περιορίζεται σε ένα σημείο. Όχι. Μέσω της δράσης, το brand τους συνδέεται με κορυφαίους διεθνείς παίκτες σε όλη την έκθεση. Είναι ένας τρόπος να προβληθούν έξυπνα και οικονομικά, αποκτώντας κύρος από τις συνδέσεις που δημιουργεί η πρωτοβουλία. Όλα αυτά, βέβαια, στηρίζονται σε έναν πολύ ελαφρύ μηχανισμό συντονισμού. Η Uran διανέμει το υλικό, οι εκθέτες επιβεβαιώνουν και ο Αλέξανδρος Μίμογλου κρατά την επιμέλεια. Ναι, η απλότητα είναι το κλειδί. Και μια τέτοια ιδέα, όσο έξυπνη κι αν είναι, εξαρτάται από το πώς θα τη μάθει ο κόσμος. Πώς προτείνει το κείμενο να διαδοθεί αυτό το μήνυμα χωρίς να ξοδέψει μια περιουσία? Η στρατηγική επικοινωνίας είναι εξίσου ελαφριά και στοχευμένη. Χωρίζεται σε 3 φάσεις. Πρώτον, πριν την έκθεση, γίνονται οι προσκλήσεις και η διανομή του υλικού. Ο στόχος είναι να χτιστεί μια κρίσιμη μάζα συμμετεχόντων. Εντάξει. Δεύτερον, και πιο σημαντικό, κατά τη διάρκεια της έκθεσης. Εδώ η δύναμη πυρός είναι τα social media. Α, μάλιστα. Κάθε περίπτερο που συμμετέχει γίνεται ένας πομπός. Με το κατάλληλο hashtag, τη στιγμή του συγχρονισμού, τα κοινωνικά δίκτυα μπορούν να κατακλειστούν από εικόνες και βίντεο από δεκάδες διαφορετικούς υψηλού προφίλ λογαριασμούς. Δημιουργείται ένα ψηφιακό κύμα. Ένα buzz ακριβώς, που είναι πολύ πιο αυθεντικό από μια πληρωμένη διαφημιστική καμπάνια. Και μετά την έκθεση, πώς κεφαλαιοποιείται όλος αυτός ο θόρυβος? Αυτή είναι η τρίτη και πιο στρατηγική φάση, με το δελτίο τύπου που εκδίδεται μετά. Αυτό το δελτίο δεν λέει απλώς «Κοιτάξτε τι ωραία εκδήλωση κάναμε». Κλειδώνει την αφήγηση. Τι εννοείς κλειδώνει την αφήγηση? Παίρνει τη διάχυτη ενέργεια που δημιουργήθηκε και τη συμπυκνώνει σε ένα μήνυμα. Η Ελλάδα δεν είναι απλώς ένας προορισμός. Είναι ένας ενιαίος, πολιτισμικά, ευφυής θαλάσσιος κόμβος. Και εδώ είναι που συνδέει ρητά την επιτυχία της ώρας της Ελλάδος με τον πραγματικό, μακροπρόθεσμο στόχο. Επιστρέφουμε λοιπόν στο μεγάλο όραμα, το Euranian Art Marinas. Αφού η ώρα της Ελλάδος έχει ανοίξει την πόρτα, τι ακριβώς βλέπουμε από πίσω? Τι είναι αυτό το πρόγραμμα? Το πρόγραμμα Art Marinas είναι μια πρόταση για ριζική μεταμόρφωση. Στοχεύει να αλλάξει την ίδια την αντίληψη για το τι είναι μια μαρίνα. Από πού να ξεκινήσει? Να τη μετατρέψει από έναν απλό λειτουργικό χώρο ελιμενισμού σκαφών, ένα πάρκινγκ για σκάφη, όσο πολυτελές κι αν είναι, σε μια ζωντανή, υπαίθρια πολιτιστική υποδομή. Έναν προορισμό από μόνη της. Αυτό ακούγεται πολύ φιλόδοξο. Δηλαδή, μιλάμε για γλυπτά μέσα στις μαρίνες? Κάτι τέτοιο? Είναι πολύ περισσότερα από αυτό.
το κείμενο αναφέρει συγκεκριμένες δομημένες δράσεις. Για παράδειγμα, τον δείκτη και τα βραβεία τέχνης Super Yacht που θα καταγράφουν και θα βραβεύουν τα έργα τέχνης που βρίσκονται πάνω στα ίδια τα σκάφη. Ενδιαφέρον. Συνδέει τον κόσμο της τέχνης με τον κόσμο του yachting. Αναφέρει το πρόγραμμα Mediterranean Light που θα εστιάζει στον φωτισμό και το design. Τον κύκλο ιδιοκτήτων, ένα αποκλειστικό κλαμπ για τους ιδιοκτήτες που συμμετέχουν. Είναι ένα ολόκληρο οικοσύστημα δηλαδή. Είναι ένα ολιστικό μοντέλο που ενσωματώνει την τέχνη, το design, την τεχνολογία και την κοινότητα για να δημιουργήσει μια νέα εμπειρία. Άρα, ο τελικός στόχος δεν είναι απλώς να βελτιωθεί η εικόνα πρελληνικού yachting. Είναι να αλλάξει το ίδιο το προϊόν, να ανέβει κατηγορία. Ακριβώς. Είναι η μετάβαση από την παροχή υπηρεσιών σε αυτό που η πρόταση ονομάζει ολοκληρωμένη αξία. Ο στόχος είναι οι ελληνικές μαρίνες να γίνουν η απόλυτη επιλογή, όχι μόνο επειδή έχουν καλή τοποθεσία ή τεχνικές προδιαγραφές, αλλά επειδή προσφέρουν μια απαράμιλη εμπειρία lifestyle, να γίνουν πόλος έλξης για τη νέα γενιά ατόμων πολύ υψηλής οικονομικής επιφάνειας, οι οποίοι, ξέρεις, σύμφωνα με όλες τις έρευνες, δεν αναζητούν απλώς την κατοχή αγαθών, αναζητούν μοναδικές, πολιτιστικά πλούσιες εμπειρίες. Είναι το κλειδί για να ξεκλειδώσεις μια συζήτηση δισεκατομμυρίων, όπως λέει και το κείμενο. Αυτό ακριβώς. Συνοψίζοντας λοιπόν, έχουμε μια πρόταση που μοιάζει με δούριο ύπο. Μου αρέσει η παρομοίωση. Εξωτερικά είναι μια απλή, κομψή και φαινομενικά αθώα πολιτιστική δράση. Αλλά στο εσωτερικό της κρύβει ένα πλήρη σχέδιο για τον στρατηγικό επαναπροσδιορισμό ενός ολόκληρου κλάδου. Ναι. Μετατοπίζοντάς τον προς την οικονομία της εμπειρίας και του πολιτισμού. Είναι η τέλεια περιγραφή. Χρησιμοποιεί την πολιτιστική διπλωματία ως εργαλείο για να πετύχει έναν σκληρό οικονομικό στόχο. Δεν πάει να διαφημίσει αυτό που υπάρχει. Αλλά Πάει να αποκαλύψει τη συνοχή που ήδη υπάρχει για να δημιουργήσει την ορμή που χρειάζεται για να χτίσει αυτό που δεν υπάρχει ακόμα. Είναι μια εξαιρετικά έξυπνη πολυεπίπεδη στρατηγική. μια στρατηγική που ξεκινά με μια αφίσα και ένα βίντεο. Ναι, Και καταλήγει στη φιλοδοξία να μεταμορφώσει τις ακτές της Μεσογείου. ακριβώς. Και αυτό μας αφήνει νομίζω με μια σκέψη για το μέλλον. Ποια είναι αυτή? Αυτή η πρόταση χρησιμοποιεί τον πολιτισμό ως στρατηγικό εργαλείο για να ξεκλειδώσει τεράστια οικονομική αξία. Η ερώτηση είναι σε πόσους άλλους τομείς της ελληνικής οικονομίας, από τον τουρισμό και τη γαστρονομία μέχρι την τεχνολογία, θα μπορούσε να εφαρμοστεί ένα παρόμοιο μοντέλο, Μια πολύ ενδιαφέρουσα ερώτηση. που αλλού θα μπορούσε μια ελαφρύ, κομψή χειρονομία να λειτουργήσει ως καταλύτης για να αλλάξει η παγκόσμια αντίληψη και να μετατρέψει ένα καλό προϊόν σε μια καταμάχητη πολυτελή εμπειρία.